ανοίξει ο ασκός του αιώλου με τις καταγγελίες για σεξουαλική παρενόχληση και κακοποίηση, το εργασιακό μπούλινγκ που ξεκίνησε φυσικά από τον αθλητικό χώρο και την καταγγελία της Χρυσής Ολυμπιονίκου της Σοφίας Μπεκατόρου, της Ιστιοπλοείας. Ακολούθησαν πάρα πολλές από τον καλλιτεχνικό χώρο και δυστυχώς τώρα επιστρέφουμε και πάλι στον αθλητικό χώρο, καθώς χθες συνελήφθη και πέρασε. Και ουσιαστικά αυτή τη στιγμή βρίσκεται προφυλακισμένος, 74χρονος παράγοντας ιδρυτικός στέλεχος κολυμβητικού ομίλου της κολύμβησης, λοιπόν, ο οποίος κατηγορείται ότι κακοποίησε σεξουαλικά δύο αθλήτριες στην τρυφερή ηλικία των 10 ετών. Όλα ξεκίνησαν από την επίσκεψη που έκαναν στη Γαδά τα δύο κοριτσάκια, τα οποία τότε, όπως είπαμε, ήταν 10 ετών, σήμερα είναι 17, τα οποία κατήγγειλαν όσα εφελικτικά βίωσαν από το συγκεκριμένο παράγοντα, ηλικία σήμερα 74 ετών. Μάλιστα, υπήρξαν φρικτές περιγραφές, όπως αναφέρει το ρεπορτάζ, οι οποίες πραγματικά άφησαν μανιτσό το στόμα τους αξιωματικούς και τους ψυχολόγους. Πλέον βγήκε ένταλμα σύλληψης, οι αστυνομικοί έκαναν έφοδο στο σπίτι του χθες, του πέρασαν χειροπέδες, ενώ το ρεπορτάζ αναφέρει ότι του κατέσχεσαν και πορνογραφικό υλικό. Ανατριχιαστικό, Αντώνη, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Όπως καταλαβαίνετε, θα έχουμε ένα θέμα να ασχολούμαστε για πολλές ημέρες, καθώς το θέμα αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Βέβαια. Αναμένουμε εξελίξεις. Λοιπόν, και μπράβο τώρα στα αγορίτσια αυτά. Πέρασαν όσα πέρασαν στην ηλικία των 10 ετών και βρήκαν το κουράγιο στα 17 τους κιόλας να βγουν να το καταγγείλουν. Δηλαδή, μπράβο.